Γράφεις. Ναι. Πιάστη καλά και... Καλά, δεν έχει σημασία. Κάποιοι δίνουν πολλά λεφτά για παιχνίδι. Εκεί το παίξιμο, στην αρχή. Δεν μας έρθει από νερά. Εδώ θα το πάρω. Θα το πάρω εδώ μέσα πάρω. Δεν το πάρω από νερά. Τώρα το βάλεις και μέσα μου. Το κατευθύνω, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Θα το με χάνει. Ξέρω, ναι, αλλά δεν πάω εδώ. Από εκεί απέναντι. Δεν κάνει το παίξιμο. Το είδες, το είδες. Δεν κάνει παίξιμο, δεν κάνει το παίξιμο τώρα. Πόσα χιλιόμετρα πήγες τώρα? Θα δούμε τώρα, έχω μέσα GPS. Έχει απόνο όμως γύρω. Εκεί το προβάσα έχει απόνο. Βάλτε πάλι στο κέντρο, κάνω το εσάκι, κάνω το χτωαράκι του και πάτε μέσα στο κέντρο. Αυτό δηλαδή έτσι και πετύχει άνθρωπο το σκότωσε. Εκεί, πάτε πιο μέσα εδώ. Θέλει. Τι θέλετε. Έχουμε το πιάνο μέσα. Μα δεν τα αφήνεις ρε αδέρφια. Έλα, εντάξει, μην παίρνεις την αστυνομία, δεν είναι τίποτα. Τίποτα, εντάξει. Τη σωλήνα πρόσθεσαι εσύ. Έλα ρε Λίνιο να δούμε. Τα αφήνω εδώ πάνω, Καλά, Ναι. πάρε από εκεί. Κάτω μάλλον. Ναι, ναι. Τα αφήνω εκεί ανοιχτό να ξέρεις, έτσι. Τι το βγαίνει τώρα δηλαδή. Να βγάλω ρεύματα, να δω το GPS. Μα δεν το έπαιξες τώρα εσύ. Μα δεν τα αφήσεις τώρα εσύ. Και με τι κινείται το προπέλα έχει? Προπέλα και ηλεκτρικά μοτέρ. Ω, απ' έξω έχει προπέλα. Ναι, ναι. Προπέλες, δυο προπέλες. Και μικρές. 74,6 μίλια. Καλύτερα πήγε προχθές, 75,5. Εντάξει, σταμάτα το.